Καλημέρα παιδιά. Σήμερα θα φτιάξουμε μια αρματοσιά που αφορά το heavy casting. Θα γίνει με 3 αγκίστρια, 2 μπροστά, ένα πίσω σειρώμενο. Και για μένα είναι η πιο αποδοτική, ειδικά με το ψάρεμα της ζωντανής σουπιάς. Θα ακολουθήσουν και κάποιες άλλες αρματοσιές στο μέλλον που θα δείξουμε για το καλαμάρι και για το ψαροδόλι. Αλλά αυτά θα τα δείξουμε αργότερα. Πάμε τώρα να δούμε πώς γίνεται. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε. Αυτό είναι το νήμα, είναι Hercules 07-070. Θα κόψουμε αρκετά μακριά παράμαλα. Δεν συνηθίζω να χρησιμοποιώ πιο κοντά. Τα αγκιστράκια είναι 5-0. Και αυτά. Και πάμε να δούμε. Κόβουμε τώρα το νήμα. Παίρνουμε το αγκίστρι. Και βλέπουμε ότι είναι αγκίστρι με κρίκο. Στο heavy χρησιμοποιούμε αγκίστρι με κρίκο μόνο. Και τα δένουμε όπως την παλέτα. Όπως τα αγκίστρια παλέτα που δεν έχουν κρίκο για το casting, τα πιο μικρά. Ο τρόπος είναι αυτός εδώ πέρα που φαίνεται. Παίρνουμε το νήμα. Ξεχωρίζουμε τις άκρες. Και γυρνάμε. Το γυρνάμε γύρω στις 7-8 φορές. Δεν χρειάζεται πιστεύω παραπάνω. Είναι γερά τα νήματα, δεν κόβονται. Ούτε ξελίονται εύκολα. Όπως είναι στο casting. Και με το χέρι μας μετά τραβάμε την άκρη. Αυτή την οποία καλύψαμε. Με τις γύρες. Τις πύρες που κάναμε. Τραβάμε, είπαμε, είναι αρκετά μακριά τα παράμαλα. Προσέχουμε να μην μπερδευτεί και γίνει κάποιος κόμπος. Κόβουμε μετά το κομμάτι που περισσεύει, αφού το σφίξουμε με το ψαλιδάκι. Και τώρα παίρνουμε την άκρη και την περνάμε μέσα από το γκρίκο, αλλά από πάνω προς τα κάτω. Αυτό βοηθάει στο να έχει περισσότερη αντίσταση το νήμα και να μην κόβεται, να μην φθύρεται, άμα τσιμπήσει κάποιο μεγάλο ψάρι. Το πρώτο αγκιστράκι μας είναι έτοιμο. Πάμε τώρα στο δεύτερο. Η απόσταση που θα αφήσουμε από το πρώτο αγκίστρι είναι περίπου τόσο. Κοιτάμε να είναι όλα στην ίδια φορά τα αγκίστρια μας. Και το ξαναδένουμε με τον ίδιο τρόπο, όπως και το πρώτο. Δεν αλλάζει κάτι. Το νου μας μόνο να μην γίνει κάποιος κόμπος και πάμε πάλι από την αρχή. Όπως είπαμε, γύρω στις 7-8 φορές θέλει, δεν χρειάζεται παραπάνω. Είναι υπερβολή να το κάνεις παραπάνω. Και τραβάμε. Τα συγκεκριμένα νήματα είναι από τα καλά της αγοράς για μένα και πάρα πολύ φθηνά. Δηλαδή σκεφτείτε ότι σε σχέση με τα επώνυμα νήματα που πουλάνε εδώ πέρα στην Ελλάδα, αυτά έχουν το 1 τρίτο είναι στην τιμή και είναι πολύ δυνατά. Τώρα τα συγκεκριμένα τα έχω γύρω στα 2,5 χρόνια πάνω στο μηχανάκι και δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Είναι πολύ δυνατά. Ξαναπερνάμε το νήμα μέσα από το κρικάκι, όπως ακριβώς και στο πρώτο αγκίστρι. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχουμε δέσει τα δύο αγκίστρια σε αυτή την απόσταση. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε το σειρώμενο, γιατί το τρίτο αγκίστρι θα είναι σειρώμενο. Κόβουμε ένα κομματάκι λίγο πιο μικρό αυτή τη φορά. Και λίγο μετά από το δεύτερο αγκίστρι που δέσαμε, το πιάνουμε μαζί
με το νήμα που είναι στο άλλο παράμαλο και κάνουμε ένα loop. Το περνάμε μέσα 3 φορές περίπου, δεν χρειάζεται παραπάνω όπως είπαμε. Πάμε άλλη μία. Και αυτό έχει γίνει και το τρίτο που θα περάσουμε τώρα. Σφίγγουμε. Προσέχουμε να είναι αρκετά σφιχτά, σαλιώνουμε και λίγο. Και τώρα πάμε στην άλλη μεριά. Τεντώνουμε το νήμα, πιάνουμε και τα δύο τενήματα πάλι μαζί, πάλι loop. Πάλι το περνάμε όλο από μέσα. Και σφίγγουμε. Έχει σφίξει καλά, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Δεν θα έχουμε μάλλον στο ψάρεμά μας. Και κόβουμε τα κομματάκια που περισσεύουν. Τώρα έχουμε ένα αγκίστρι μπροστά, ένα πιο πίσω και το σειρώμενο που θα βάλουμε τώρα. Λοιπόν, περνάμε το αγκίστρι μέσα στο νήμα, επειδή έχει κρίκο. Προσέχουμε να μην τυχαίνει τα δικά μου αγκίστρια τώρα να έχουν μεγάλο κυκλάκι μέσα και να μπορούν να περάσουν από το loop που έκανα. Άμα δεν έχουν τόσο μεγάλο κρίκο, θα πρέπει να το περάσετε από πιο πριν κάνετε το τελευταίο loop. Κάνουμε ένα ακόμα loop και πιάνουμε μετά όλα τα νήματα μαζί και με το αγκίστρι. Προσέχουμε να τα βάλουμε σωστά, να μην γίνει κάποιος κόμπος και μας το χαλάσει και πρέπει ξανά από την αρχή. Πιάνουμε το loop με όλα τα δάχτυλα πίσω και δένουμε. Αφού το έχουμε περάσει γύρω στις 4-5 φορές, παίρνουμε την άκρη του νήματος του μικρού που βάλαμε τώρα και το περνάμε μέσα από το κυκλάκι, από το loop. Και τραβάμε την άλλη. Έχει σφίξει σχετικά. Τώρα θα το κάνουμε λίγο καλύτερα. Ελέγχουμε να δούμε αν δουλεύει η σειρώμενη αρματοσιά. Όλα είναι μια χαρά από ό,τι φαίνεται. Και κόβουμε αυτά που περισσεύουν. Ωραία. Αυτό είναι, είμαστε έτοιμοι. Ήταν κάτι το πολύ απλό όπως είδατε.
Έχουμε αγκίστρι μπροστά, αγκίστρι πιο πίσω και το σειρώμενο ακόμα πιο πίσω. Βλέπουμε δουλεύει μια χαρά το σειρώμενο. Και καλά ψαρέματα. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας σήμερα, παιδιά. Αυτή είναι η αρματοσιά που χρησιμοποιώ εγώ, τουλάχιστον. Οι πιθανότητες επιτυχίας είναι πάρα πολλές. Δύσκολα θα βγει ψάρι από αυτό εδώ πέρα το παράμαλο. Οπότε από προσωπική γνώμη και εμπειρία είναι πάρα πολύ καλή αρματοσιά. Ίσως η καλύτερη που μπορείς να παίξεις με το heavy casting σε σουπιές.